Αλήθεια. Έχετε ποτέ σκεφτεί πόσα μπορεί να μας πει ένα άδειο μπουκάλι κρασί? Ναι, άδειο μπουκάλι κρασί. Μπορεί να μας θυμίσει τις συνθήκες κάτω από τις οποίες το ήπιαμε, την παρέα μας, αν μας άρεσε, το φαγητό που φάγαμε, τις συνθήκες κάτω από τις οποίες το απολαύσαμε. Έτσι λοιπόν έχω μαζί μου το άδειο μπουκάλι κρασί της χτεσινής ημέρας, που είναι το θαυμάσιο μερλό του Κώστα Λαζαρέ. Είναι ένα πραγματικά απολαυστικό κρασί που το ήπιαμε εδώ στη Τσαγκαράδα μαζί με μια πάρα πολύ καλή μας φίλη και το ήπιαμε και σαν απεριτίφ, αλλά συνοδεύσαμε και το φαγητό μας που ήταν η ψάρι της Χάρας. Είναι ένα κρασί πάρα πολύ ευχάριστο. Ευχάριστα αρώματα, αρώματα της ποικιλίας που είναι και εδώ τα κόκκινα φρούτα και νήξεις τριαντάφυλλου, πολύ ευχάριστο στο στόμα, πολύ ενδιαφέρον, με πολύ καλή επίγευση. Είναι ένα πραγματικά απολαυστικό ροζέ, ιδιαίτερα για το καλοκαίρι. Φτιάχνεται στην Δράμα από σταφύλια τα οποία καλλιεργούνται σε υψόμετρο 250 μέτρων και πραγματικά είναι ένα κρασί που προσωπικά σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Στην υγεία σας.